Γιάννη, πες μας λίγα λόγια. Τι να πω. GT3 βλέπω εδώ. Όνειρο ζωής, φίλε. Όνειρο ζωής πραγματικά. Όνειρο ζωής. Ήρθαμε εδώ. Ήρθαμε για Honda και τελικά τι θα οδηγήσεις, κύριε? Θα οδηγήσουμε. Θα οδηγήσουμε, ναι. GT3. Έτσι, πες να τα ακούει ο γιος μου. GT3. Και τι βλέπουμε εδώ? Εδώ την κουκλάρα. Η GT3. Δεν χρειάζεται να στο κοντήσω αυτό. Το καταλαβαίνεις από όλα. Παρόλα αυτά το εντάξει, δεν τα βάζουμε, δεν βάζουμε ακόμα. Άνοιξε. Μου κάνες. Α, το φίλο σου φταίει. Εγώ τίποτα δεν έκανα. Δικό. Μπαίνουμε στην πίστα, Okay. απλά κρατάμε την δεξιά πλευρά της ευθείας. Πάμε και λίγο πιο γρήγορα. Πολύ ωραία. Είμαστε ελεύθεροι, μπορείς να πατήσεις γκάζι και να πάμε απέναντι αριστερά. Πάμε κοντά και θα το περάσουμε στην ευθεία.
ένιωσα ένα πράγμα απίστευτο. Απίστευτο. Εντάξει. Έκανες ωραία επιλογή. Καλά το σκέφτηκες. Ναι. Χαλάλι. Δεν σου δίνεται η ευκαιρία, Παναγιώτη, να οδηγάς κάθε μέρα ένα τέτοιο αυτοκίνητο σε πίστα. Έτσι. Σίγουρα. Να είστε καλά, έχετε κάνει πολύ ωραία δουλειά. Να είσαι καλά. Πραγματικά, ξέρετε το στόμα. Είδες, απαιτεί συγκέντρωση. Ναι, άκου, μα δεν κάνεις τίποτα χωρίς συγκέντρωση, έτσι. 100%. Δεν το συζητάω. Δυνατό φρενάρισμα στην ευθεία, Βεβαίως. όπως ξέρουμε πολύ καλά. Δεν ξεκινάω να στρίβω προτού είμαι έτοιμος να στρίψω για να βάλω μούτρα, γιατί το αυτοκίνητο αυτό λόγω της μεταφοράς βάρους θα μας βγάλει Μάλιστα. το βάρος μπροστά. Πατάω γκάζι, βγάζει μούτρα. Λοιπόν, δεν βγάζει τόσα πολλά μούτρα όσα μπορεί να φαντάζεσαι έτσι πως το λέω. Εγώ το λέω για να το πω, θα το καταλάβεις και μόνος. Μάλιστα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, στην ευθεία, στις στροφές, απαλές κινήσεις, χωρίς τιμονιές, σταθερό τιμόνι γκάζι, σταθερά επιταχυνόμενοι στην έξοδο της στροφής όσο κρίνουμε ότι πατάει. Μάλιστα. Θα σου δείχνω με τα δάχτυλά μου πάνω κάτω που μπορούμε να κινηθούμε, έτσι, και όλα τα υπόλοιπα θα τα δούμε στην πορεία. Μπράβο, μέσα, ωραίος, πάμε, εκεί, πάμε, άνοιξε σταθερό γκάζι, θέλω λίγο. Ωραία, πάμε, ωραία, κλείσε, πολύ ωραία. Κλείσε σταδιακά, λέει τάπεξ κι άλλο κλείσε, πάτα γκάζι, πολύ ωραία. Σταθερό γκάζι εδώ, πολύ ωραία, αυτή είναι η γραμμή σου, σταθερό γκάζι, όλο ένα τιμόνι. Όλο ένα τιμόνι. Και άστο να ρολάρει δεξιά. Πολύ ωραία. Και φρένο και τρίτη. Δυνατό φρένο. Μπράβο. Μείνε μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Είσαι εδώ. Κάνε ένα άσε εδώ. Άφησε εδώ. Μπράβο. Είναι πιο γραμμικά, πας πιο ωραία. Ναι. Πάμε. Τώρα πάτα. Τώρα εδώ πάτε τέταρτη. Σταθερό γκάζι. Πάμε. Ωραία, φίλε. Εδώ φρένο. Φρένο τώρα και τρίτη. Μέσα, πιαστείς. Τώρα πάτα. Πάτα. Φρένο. Μέσα. Άνοιξε λίγο τώρα. Και τώρα ξαναπάτα. Και μείνει κλειστά. Μπράβο, πάτα τώρα, τέρμα. Λίγο φρένο, λίγο. Μην κλειστά, ίσιος τώρα, φρένο εδώ, μέσα, πολύ ωραία, ωραίος, μέσα, γκάζι, τώρα γκάζι όλο, ωραία, πάμε, τράβα στροφές, πάμε, Φοβερός ο Παντελής, μοναδική εμπειρία, track speed. Θα μας Δεν πεις, παίζεται, δεν υπάρχουν. θέλω δεν να μας υπάρχουν πεις την λόγια. εμπειρία σου, Νικό. Δεν υπάρχουν λόγια. Οι άνθρωποι ξέρουν πολύ καλά τι κάνουν εδώ πέρα. Είναι πολύ πετυχημένοι όλη αυτή η συνταγή και μου έδωσε τη δυνατότητα να ξαναζήσω αυτές τις στιγμές σε καλύτερη φάση από ότι στα Μέγαρα και από αλλού στη ζωή μου. Έτσι. Δεν υπάρχουν λόγια βασικά. Δεν υπάρχουν λόγια. Σου άρεσε, Παιδιά, είναι φοβερό και η πίστα είναι τρομακτική. Κύριος, να και μαλλιά που δεν είχα. Άβαλα. Ρούσο, για πες πολύ. εντυπώσεις. Κοίταξε να δεις, σαν πρώτη φορά μέσα στην πίστα, χωρίς να ξέρεις την πίστα, χωρίς να ξέρεις αυτοκίνητο. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλά. Μπράβο, Πάρα πολύ Ρούσο. καλά. Μπράβο, Πολύ καλά. πώς σου φάνηκε. Νορμάλ, όμορφα, ωραία. Εντάξει, το αμάξι αλλού. Είναι τρομερό, είναι αλλού. Και αυτό και στο μαύρο, εγώ πήγαινα, δεν την έπαιρνα. Μου έλεγε πάτα κι άλλο, πήγαινε κι άλλο. Πάμε.
φρένες και χωρίς απότομο γκάζι. Όλα θα είναι smooth. 5 γύρι είναι. Πάμε, σφίξτε να. Με τις οδηγίες σου Ναι. και με τις καθοδηγήσεις σου Ναι, βέβαια. θα προσπαθήσουμε να πάρουμε Ναι, απλά δεν χρειάζεται να πατάς φρένο πάνω στη στροφή και να στην αμφιβολία. Είναι προτιμότερο να είσαι στο σταθερό γκάζι παρά να πατάς φρένο πάνω στη στροφή χωρίς λόγο. Να τη γυρίσω έτσι. Τι έγινε, πώς τι έκανα. Εντάξει, εδώ είναι. Εντάξει, είμαστε. Θα σου πω, ίσια τα φρένα σου, δυνατά, το κατέβασμά σου στην ευθεία. Εντάξει, θα στρίβουμε στρωτά και προοδευτικά θα πατάμε γκάζι να βγαίνουμε. Αυτό το αμάξι φοράει μπλοκέ, έχει πολύ άμεσο τιμόνι, θα το βρεις λιγάκι τώρα στην αρχή. μαθαίνεις μόνος, είναι το ίδιο να παίρνεις την εμπειρία. Χωρίς τίποτα, ούτε συμπλέκουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ για την εμπειρία. Με το καλό να σας ξαναδούμε. Εννοείται. Όταν με το καλό μπορέσετε.
Θαραλέος ο Νίκος, έτσι. Ο Νίκος είναι πιο καλός. Δεν είναι πιο καλός και πιο, είναι θαραλέος. Εδώ περνάγαμε λίγο τέρμα. Δεν ξέρω αν το είδατε.